κονελάδος. Σήμερα συμπληρώνουμε 2 χρόνια από την έναρξη της πανδημίας. Έχουμε πάρει απόφαση συγκεκριμένα ο Σύλλογος Γυναικών Κοζάνης, που είναι μέλος της Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδος, μαζί με τα εργατικά σωματεία, να δηλώσουμε την παράθεσή μας για όλη αυτή την τραγική κατάσταση που επικρατεί 2 χρόνια στα νοσοκομεία. Οι γυναίκες του ΜΟΚΤΟΥ βιώνουμε κυριολεκτικά αυτές τις δραματικές εξελίξεις και δεν συμβιβαζόμαστε με να πηγαίνουμε στα υποβαθμισμένα νοσοκομεία και να μην μας καλύπτουν τις βασικές ανάγκες, να πηγαίνουμε στα ιδιωτικά κέντρα και να ξεπληρώνουμε για ράπη εμείς και τα παιδιά μας. Από την άλλη, δεν συμβιβαζόμαστε και με την ακρίβεια την οποία υπάρχει να πηγαίνουμε στα σούπερ μάρκετ και να μην μπορούμε να καλύψουμε τις βασικές μας ανάγκες στην οικογένειά μας και στα παιδιά μας. Από την άλλη, να δουλεύουμε με συνθήκες και ωράρια λάστιχου, χωρίς συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Πιστεύουμε ότι στον 21ο αιώνα, τον οποίο ζούμε, μπορούν να καλυφθούν όλες αυτές οι ανάγκες μας και να υπάρχει μια δημόσιο και δωρεάν το βάθμιο σύστημα υγείας. Τέλος, βλέποντας και όλες αυτές τις εξελίξεις στην Ουκρανία, θέλουμε να δηλώσουμε την αλληλεγγύη μας και στο ρώσικο και στον ουκρανικό λαό, να μην διαλέξουν μέρος, γιατί λέει δεν έχουν να διεκδικήσουν τίποτα είτε από τον έναν είτε από τον άλλον υπεριαλιστή, και καταδικάζουμε αυτές τις εξελίξεις που υπάρχουν στην Ουκρανία, αλλά και τη στάση την οποία κρατάει η Ελλάδα, καμία επιλογή της Ελλάδας σε αυτές τις εξελίξεις που μάθηκε της Ευρωπαϊκής Ένωσης.